μαγωνεί και εκείνα στα κακατάκια σαν χτυπά στα σέντονάκια. Στο δικό σου κρεβάτι να τυλίγω το κορμί σου και να παίρνω το φίλι σου. Σα φέρνανε με λαχτάρα σε κοιτάνε κάρχινα τα καβατάκια σαν χτυπάστα σε τονάκια σου τύχανε. Να μου να το σε τονάκι στο δικό σου κρυμπάτα το κορμί σου και να έρθω όλο. Τι περνάμε καλά. Περνάμε καλά απόψε. Ωραία, ωραία. Μπράβο, πολύ ωραία. Ωραία. Θα περάσαμε ωραία. Μπράβο, μπράβο. Είσαι όλα τα παιδιά εδώ. Γεια σου Δημήτρη! Γεια σου ρε Βασίλη! Άκουτα! Γεια σου Βασίλη! Καλά! Γεια σου Βασίλη, να είσαι καλά! Εσύ είσαι όμορφος! Δεν το πιάνει η κάμερα το Βασίλη, δεν το πιάνει η κάμερα, κάτω λάθος! Έλα εδώ τώρα. Φεύγεις. Θα φύγουμε. Πού θα πας. Νεμαία. Καλά, να είσαι καλά. Χαιρετισμούς. Χαιρετισμούς στις αδερφές σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έλα τώρα, άστα αυτό. Άκου. Θα δώσεις την ιστοσελίδα για να σε βρούνε στο ίντερνετ. Θα σου δώσω το email. Ναι. Εντάξει, και εσύ θα μου δώσεις το δικό σου. Εντάξει. Ναι. Πότε θα έρθεις στο χωριό. Κάποια μέρα. Α? Κάποια μέρα. Κάποια μέρα πότε. 13 Ιουνίου. Και πότε φεύγεις εσύ. 4 Ιουνίου. Θα πούμε πότε να έρθεις και να πες. Α, θα έρθω και στην Νεμαία, εντάξει, θα προσπαθήσω. Ένα λεπτάκι να κάνουμε επικοινωνία. Εκ μέρους της Εκκλησιαστικής Επιτροπής και του χωριού, σας ευχόμαστε χρόνια πολλά. Ξαδέρφη, πώς θα περνάς. Ευχαριστούμε για τη συμβάση σας. Ωραία, πολύ ωραία. Μ' αρέσει το ωραίο το καινούριο κούρεμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Βαγγέλ. Θα γίνουν 8 κληρώσεις, το οποίο θα αντιπροσωπεύουν 3 γίδες, 4 δόντια κρασί και ένα αρνί σφασμένο έτοιμο στο πληροφορείο του κυρίου κάπου. Και σφαγμένο το αρνί.
ρε, πώς τα περνάμε. Πολύ ωραία. Τώρα γίνεται κλήρωση. Είμαστε Γίνεται άρχοντες. κλήρωση. 3 ζύδες και ένα αρνί σφραγμένο σου κάπου το μαγαζί στη Μέα. Στην ΕΜΕΑ. Γίνεται κλήρωση τώρα πάνω, Γίνεται κλήρωση τώρα. Πολύ ωραία. φωνάζει στο Τώρα σερβιτόρο θα φωνάζει. για την κλήρωση και αυτά. Μπράβο, μπράβο. Αλλά κλήρωση δεν πήραμε. Κλήρωση δεν πήραμε. Όχι, δεν πήραμε. Αφού δεν πήραμε, Δεν μας σερβίρωνε. δεν πειράζει. Τι μας σερβίρωνε. Το νούμερο 257 κερδίσει την πρώτη γίδα. Το νούμερο 257. Να έρθει τώρα το παιδάκι κοντά μας. Το νούμερο 1110. 1110 τη δεύτερη γίδα. Άλλο ένα παιδάκι για την τρίτη γίδα. Κολάκι, φεύγεις. Να πας στο καλό. Έχεις σελίδα στο ίντερνετ. Όχι. Είχα κάποτε πολλές σελίδες. Αλλά έχω email να επικοινωνούμε. Το νούμερο 534 τρίτη γίδα. Εντάξει. Αυτό ήθελα να σου ρωτήσω τώρα, σε είδα που τραγουδήσεις. Ναι. Καλά, θα πάμε.